Και δυστυχώς πάει κάπως έτσι λοιπόν. Όλοι ζούμε δίχως την παραμικρή υποψία, ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Κι όλοι ζούμε δίχως την παραμικρή υποψία, ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Βάλουνε πανταχώθενες και μένα ενάντια στο απογμάτιστο ελληνικό πνεύμα. Ναι, μη σου προκαλεί καθόλου έκπληξη η επιχείρηση εθνοκτονίας σε εξέλιξη. Χωρίς αντίδραση μπαίνουμε στο στόμα του λύκου. Η Ελλάς μια απικία νέου τύπου. Ρολοδούριο ύπου παίζουνε τα στρατευμένα τους φερέφωνα. Αυτοί που εκλέγονται δουλεύουν για ξένα συμφέροντα. Ανοίγουν την κερκόπορτα συνεπικουρούμενοι από σύγχρονους ηρόστρατους και εφιάλτες. Δεν γίνουνε αντιληπτοί από ένα έθνος νυκνοφάτης. Όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Όλοι ζούμε δίχως την παραμικρή υποψία, ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν την συνωμοσία.